Πάμε. Παιδιά. Παιδιά, level 24. Έτσι, μόνο για εσάς, Γιάννης και Σπύρος exclusive. Πάμε. Ω, παπά! Βρε ηλίθιε! Τι έκανες? Πες τα χειρομύτα! Πάρε την γρήγορα. Παπάρα, ηλίθιε μαλάκα. Ξεκινήσαμε τις βλακίες νωρίς, η κάμερα φταίει, θα σε τα συνηθίσουμε όμως. Σπύρο γρήγορα, πρέπει να προλάβω και την ώρα, Απλώς την ώρα. Ο χρόνος είναι αμήλικτος. Ξέρεις ότι θα σε ρωτήσεις τώρα. Φίλε. Θα πάρει την κόμμα. Ωραία. Ωραία. Ένα level ακόμα να πάμε και το κλείνουμε. Τι λες μόνο μαλάκα. Βοήθεια, Σπύρο, βοήθεια. Λέιζερ, insta kill. Πάρτο, τι πας. Βγάλε. Πήγαινε λίγο παράθυρο, είδα κάποιους. Κάποιες. Δεν ήταν κάποιοι. Τι μέρη, Ήταν ρικαλέξανε ζόμπι. Double points. Όχι, γιατί τους παίρνουν double points όμως. Να έχουμε double points, ξέρω εγώ. Ναι, είναι η ονομασία, έτσι. Δεν γίνονται insta kill, πληροφοριακά στο λέω. Τέλειωσε. Λέιζερ. Βγάλε λέιζερ, βάλε λέιζερ. Βγάζω. Βγάλε και εσύ και φύγε μπροστά. Τι κάνουμε ρε βλάκα, τώρα βαράμε τέτοια ζομπί. Πρόσεχε. Φύγε μπροστά. Δεν μπορεί, είναι ένα ζόμπι. Window, το λέω και στην αγγλικά ηλίθεια για να το καταλάβεις. Window! Σε κινέζικο. Φωτεινό! Δεν ψοφάνε! Αργεί λίγο, έχει λίγο lag το ping εκεί πέρα αργεί και έτσι και ιστορίες στα ψηφισίγια με τα κοκοψόψαρα μετά και... Συνδέεις τα ψηφισίγια, δεν την μπορεί να μόλις, συνδέεις τα ψηφισί τέτοια κόκα. Πότε ήρθε αυτό εσύ, πότε προλαβαίνετε, δεν έφαγε βόμβα. Είναι μερική άπαξη. Κόκα. Βάλτε τα κοκοψόψαρα, το laser, το... Παράθυρο, Πήγαινε, μόνο βλάκα Πάω, μόνο, το λέω. Άλλο παράθυρο και άλλο πάω παράθυρο. Εγώ λέω παράθυρο, δηλαδή πάω Να σου πω παράθυρο. και ένα ανεκδοτό. Ότι θα πάρει ο Παναθηναϊκός στο πρωτάθλημα. Όταν Όταν ο πατέρας πάρει στα kill που είναι μπροστά μας και ο Σπύρος κόβει τις βλακίες, γρήγορα πάρ' το. Ω, πάει τα 4. Καταλαβαίνεις τι έχουμε κάνει τώρα. Ναι, εγώ έχουμε ιστορία. Γράφουμε ιστορία και πρέπει να... Τι ώρα είναι? Θα σου πω μέσος. Όταν είμαι μέσος είναι εκεί. Ναι, παρά 10. Πάμε γρήγορα, προλαβαίνουμε. Προλαβαίνουμε τι θα πάμε στο 30. Στο 30. Γιατί Μήπως να μην κάνετε έχουμε καθόλου παραλία, λέω παρακάτω. Θα πάμε στο 128 level. Λογικό το βρίσκω. Κάτι τέτοια. Ήταν ένα ζόμπι που ξέρεις. Ήταν ένα ζόμπι ζομπένιο. Έτρεχε να πάρει το λεωφορείο. Να πάει στη ζόμπι πατρίδα. Όπα! Βοήθεια, Σπύρο, βοήθεια. Το τι τραβήνω, θέλω να Όχι ρε πλάκα το παράθυρο δεν το κοίταγες καθόλου. Sorry. Έτσι, δεν ζητήσεις να σου πεις και τα παραθυρένια. Μπροστά. Κάνε ψηφάει το νόμο. Πρόσεχε, παραπληγικό, πρόσεχε. Το έφαγα. Ωραίος. Φίλε, τα παραπληγικά είναι η μεγαλύτερη απειλή, έτσι. Μαλάκα, ναι. Και τα κορυδεύουν τα παραθυρένια. Πίσω σου. Η δύναμη του παραπληγικού, θα βγει και βιβλίο. Εγώ δεν θα Ποιος είναι κατάλληλος, όπα. Ποιος είναι καταλληλότερος από μένα. Γιατί είσαι εσύ παραπληγικό. Πρόσεχε ρε, όχι εδώ πίσω. Έχω παραπληγικό τρεφό, το ίδιο κάνει. Πρόσεχε, παράθυρο, να κοιτάς. Σφαίρες, 15. Βάζω το MG. Πάει, δεν πειράζει και να τελειώσουμε τώρα πάλι ένδοξο θα είναι αυτό. Ω, βόμβα! Βόμβα, πάρε βόμβα! Πήρα. Πολλέ βόμβα! Δεν ψοφάνε. Ψοφίσανε. Δεν ψοφάνε, μάνα. Είναι unpsoffable, φίλε. Μας δουλεύεις. Μπαίνω εγώ μπροστά τώρα. Όχι ρε. Έχεις και μια καλύτερη ιδέα. Ναι. Να πάρουμε μαξάμο. Ρε τι κάνεις. Σε περνάω το ζόμπι για την πλάκα. Σαν σταματημένο. Όχι, απλώς μετά σε πήγα να μου το γι' αυτό. Ζόμπις. Έλα ρε. Ζόμπις δεν τα head. Ωχ, καλό. Παραδείγμα και μάκα. Α, να το. Το βλέπω. Μαξάμο. Το πήρα. Πήγε 4 σφαίρες είχα μας δουλεύει.
Ρε φίλε, αφού όταν έχεις εμένα, να ξέρεις ότι θα σου έρχονται πάντα max ammo. Θα μην ξέρω, πάθει εδώ. Πρόσχε. Πίσω σου! Σπύρο, φύγε από εκεί και θα φας ξύλο. Και από μένα και από τα zombies. Από σένα αυτό, από το zombies μπήκα. Όχι! Έλα! Ακούω τη μουσική από το ράδιο. Δεν είσαι ο μόνος. Ιστορία! Ιστορία, φίλαρα! Ναι! Rock and roll! Άκυρο. Rock and roll, Elvis is the king. Το γάμισες πάλι. Όντως. Αρχίζει μαλακίες του και τώρα. Παιδιά, ρετάρω έτσι. Μην πετάς βόμπες. Μπομπές. Βόμπες, μου το έχει μάθει δάσκαλος στο δημοτικό αυτό. Το τραχτέρι. Με τραχτέρια, βενζίνες. Πολύ ζέστα έχει σήμερα. Fire! Αλλά μιλάμε και δύο MG. Τι έχουμε, MG έχουμε. Αλλάζω. Κάτσε λίγο. Ρε, πανικός γίνεται εδώ πέρα. Κοίτα και λίγο τέτοιο τώρα, μπορώ. Τώρα πήγα μπροστά με βάσα. Παράθυρο. Εκεί το. Τα έφαγα. Κάτσε το φτιάξω κιόλας. Μη σε φάνε. Μου βάσα. Φοβάμαι, γι' αυτό θέλω. Μου βάσα, μόνο που ψάχνω σου. Γύρω μπροστά άλλαξε. Ω, παραπληγικά. Βλέπω μόνος μου. Πάω πίσω, πάω πίσω. Είναι στα κιλά. Να, μάξα μου. Α, είναι στα κύλι, ναι. Έλα, έχω μυθεί βλακά. Δεν βγάζω μυθί τώρα ακόμα, τίποτα. Έχω εδώ μυθεί. Ας πω, μ' αρέσει να μιλάω μετά. Πρόσεχε βλάκα λίγο σου. Άσε με λίγο να βγω μπροστά, σε παρακαλώ. Βγες εκεί λίγο. Είναι στα kill. Τέλειωσε. Τελείωσε. Τελείωσε και οι σφαίρες μου. Πρόσεχε. Όχι, που τελείωσε σφαίρες στο τέτοιο, έστω το λέιζερ. Πλάκα κάνεις. Όχι, δεν κάνω πλάκα. Μάξα μου. Να το. Τι να το μάλλον ηλίθεια. Οι 12 τελευταίες μου είναι. Κάτι σε καλό σκοπό. Ή όπως να σώσουμε τα ορφανά της Βορείου Αφρικής. Νομίζω, Γιάννη, όταν είναι καλή συνεργασία. Όχι, πάει, πεθάναμε. Μα, είσαι μέρα εδώ. Αν κάνεις και ο κόλλος σου, να κάνουμε μαζί. Πού είσαι. Κάνουμε ένα revive. Εντάξει, παιδιά, η συνεργασία δεν τελειώνει. Βόρεια Αφρική forever. Ψόφα, ρε. Σουδάν. Είναι ιστορικές στιγμές! Που ζούμε κάθε άλλο. 25 λεπτά φεύγουμε. Ναι! Ναι. Είναι ιστορικές στιγμές, Ιστορικότατες. Εδώ και 8 λεπτά έχουμε περάσει τον 24 γύρο και πάμε για άλλα. Γύρος 27, κάτσε να κάνω και ένα γύρο του θηρά μου, ξέρεις όλο το σπίτι. MG και οι δύο τώρα. Δεν έχουμε σφαίρες, άντε να ψοφήσουμε τώρα να πάω να ετοιμαστώ κι εγώ. Γιατί αν καθυστερήσεις έρχεσαι, Και οι δύο MG μπροστά και οι δύο μπροστά MG. Κοίταξε το παράθυρο όμως. Κοιτάω, εγώ κάθε και λίγο. Κάθε 3 και λίγο κοίτα το τώρα γιατί εγώ δεν κοιτάω. Τι είπα. Άρχισα συναρτησίες πάλι. Όχι, θα ψοφήσω. Όντως είναι πολύ καθητή. Ψηφίσαμε. Πάει, πεθάναμε. Αφού δεν έχω σφαίρες, πάει, πεθάναμε. Είναι ιστορικές στιγμές. Έλα. Ιστορικές στιγμές. Φίλε, πόντι. Ω, φίλε, νίκησα. 685 κύριος ο Γιάννης, 807 εγώ. Έχω 110.000. Ιστορικές! Ναι! Ναι, θα δείξω παραλία αυτό τώρα, παραλία.